Θα μοιραστώ μαζί σου τα 12 κλειδιά της αναγέννησης που μπορούν να ξεκλειδώσουν τις πόρτες που σε κρατούν φυλακισμένο. Εφάρμοσέ τα στη ζωή σου και θα αντικρίσεις το ουράνιο τόξο της ελευθερίας, της επιτυχίας, της ευημερίας και της ευτυχίας μόλις ξεκλειδώσεις και την τελευταία πόρτα και ο ορίζοντας της αναγεννημένης σου ζωής προβληθεί στα λαμπερά καινούργια σου μάτια. Δεν ξέρω που βρίσκεσαι σήμερα στη ζωή σου και ένιωσες την ανάγκη να αποκτήσεις αυτό το εκπαιδευτικό πρόγραμμα, αλλά σίγουρα δεν είναι τυχαίο. Οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν μια ζωή ήρεμης απελπισίας και σε κάποιο βαθμό είναι ζωντανοί νεκροί. Έχουν χάσει τα όνειρά τους, τις φιλοδοξίες, τις προσδοκίες και τη λαχτάρα τους για μια καλύτερη ζωή. Εσύ? Οι περισσότεροι άνθρωποι που μαστίζονται από έλλειψη αυτοεκτίμησης περιόρισαν τις μεγάλες δυνατότητές τους και παραδόθηκαν σε μέρες απελπισίας, απόγνωσης και ανησυχίας. Είναι θαμμένοι στο νεκροταφείο της μετριότητας και της αδράνειας σαν ζωντανοί νεκροί. Έχεις την ικανότητα να αλλάξεις όμως εσύ τη ζωή σου προς το καλύτερο. Με τα κλειδιά της αναγέννησης μπορείς να γίνεις οτιδήποτε θέλεις και να αποκτήσεις τα πραγματικά πλούτη της ζωής. Έχεις αναρωτηθεί γιατί είμαστε δυστυχισμένοι ενώ όλα τα συστατικά της ευτυχίας είναι γύρω μας? Απλά πάψαμε να πιστεύουμε στον εαυτό μας και χάσαμε την αυτοεκτίμησή μας. Όταν εξαντλείσαι καθημερινά στο ανελαίητο κυνήγι της επιβίωσης, πώς μπορείς να διατηρήσεις την αυτοεκτίμησή σου? Πώς μπορείς να είσαι ευτυχισμένος, να νιώθεις ξεχωριστός, ότι είσαι σπουδαίος? Τι σπουδαίο άραγε έχει αυτή η ζωή όταν σε πνίγουν τα προβλήματα και οι προκλήσεις? Όμως ξέρω ότι βαθιά μέσα σου κάτι κοχλάζει και σε καλεί να αντιμετωπίσεις αυτή την ψευδαίσθηση που έχεις δημιουργήσει σχετικά με τη ζωή σου. Αν μέσα σου λοιπόν υπάρχει ένα μικροσκοπικό κερί που καίει και προσπαθεί να διαλύσει το σκοτάδι της απελπισίας, της απογοήτευσης, της απόγνωσης και της αυτολύπησης, προσπάθησε να αναγεννήσεις τη ζωή σου. Μπορείς να δαμάσεις τις καταστάσεις, τις συνθήκες, τα γεγονότα και τις πεποιθήσεις της μέχρι τώρα ζωής σου και εντελώς αναγεννημένος θα προχωρήσεις μπροστά σαν λαμπερό παράδειγμα θάρρους και τόλμης και το κερί σου θα γίνει φάρος αισιοδοξίας για όλους τους ανθρώπους. Με την γνώση των 12 μυστικών κλειδιών θα κατανοήσεις βαθύτερα την κρυμμένη ανεκμετάλλευτη εσωτερική δύναμή σου και αυτή η αποκάλυψη θα δώσει χαρά σε κάθε πτυχή της ζωής σου. Εμπεριέχουν τη σοφία σύγχρονων διδασκάλων που τα χρησιμοποίησαν για να απαιτήσουν υγεία, πλούτο, ευτυχία, επιτυχία. Ίσως μέχρι τώρα να πιστεύεις πως η ζωή δεν είναι παρά μια σκληρή, ατέρμονη μάχη. Αξίζεις όλα τα καλά που έχει να σου προσφέρει η ζωή. Είσαι ο δημιουργός του εαυτού σου και τα κλειδιά της αναγέννησης είναι το μεγαλειώδες εργαλείο μέσω του οποίου θα δημιουργήσεις ό,τι θέλεις στη ζωή σου. Βρες και ζήσε το όνειρό σου. Ξέθαψε την πιο μυστική σου φαντασίωση. Σε ποιο όνειρο χρωστάς? Ζήσε το όνειρό σου. Ζήσε σαν να κρεμόταν από αυτό η ζωή σου. Μπορείς και εσύ να ζήσεις τα όνειρά σου. Όσο πιο εξωφρενικά και πιο μοναδικά είναι, τόσο καλύτερο. Μην αναβάλεις τα όνειρά σου συνέχεια. Μην περάσεις μέσα από τη ζωή πατώντας τις μύτες των ποδιών σου μόνο και μόνο για να φτάσεις με ασφάλεια μέχρι το θάνατο.